πραγματικά ιδιαίτερη χαρά. Βρίσκομαι σήμερα εδώ σε αυτή την πρώτη δράση παρουσίασης του Οργανισμού Διαχείρισης και Προώθησης Προορισμού της Περιφέρειας Αττικής, του DMMO, The Greater Athens Region. Και θα το πω όπως το νιώθω, είμαστε πραγματικά περήφανοι γιατί η Μητροπολιτική Περιφέρειά μας είναι η πρώτη περιφέρεια της χώρας που αποκτά ανάλογο οργανισμό. Είναι μια πολύ σημαντική μέρα για μας σήμερα, για τη νέα Μητροπολιτική Αττική, για μένα, για τα στελέχη, για το Διοικητικό Συμβούλιο. Παρουσιάζουμε τον πρώτο DMMO της χώρας. Τον πρώτο οργανισμό διαχείρισης και προώθησης προορισμού. Και είναι μια σημαντική μέρα γιατί έχουμε όλους εσάς δίπλα μας. Η εκδήλωσή σας, η εκδήλωση του Οργανισμού Διαχείρισης και Προώθησης Προορισμού της Περιφέρειας Αττικής, σηματοδοτεί την εποχή ανατροπής που ζούμε. Είμαι βέβαιη ότι η σημερινή μας συνάντηση θα είναι απαρχή για μια αγώνιμη και δημιουργική συνεργασία. Σήμερα κάνουμε το πρώτο βήμα και συνεχίζουμε όλοι μαζί, γιατί πραγματικά θέλουμε την Αττική κορυφαίο τουριστικό προορισμό, μια σύγχρονη Μητρόπολη που θα βαδίζει με σταθερά βήματα στο μέλλον.